Hristos a nescile pe profanato, fanato va dirsas de σε ένα πρωτόγνωρο κλίμα κατάνοιξης αλλά και συγκίνησης, υπό το βάρος των φετινών συνθήκων, το Χριστός Ανέστη αντυχεί στο Μητροπολιτικό Ναό του Αγίου Μινά, μεταφέροντας το χαρμόσυνο μήνυμα της Ανάστασης του Θεανθρώπου σε κάθε γωνιά της πόλης. Τη στιγμή που οι ιερείς έψαλαν το «Δεύτε λάβετε φως», μόνο όσοι ήταν εντός του Μητροπολιτικού Ναού έλαβαν Άγιο Φως. Όμως το φως της ελπίδας και το μήνυμα της Ανάστασης έφτασε ακόμη και νοερά σε κάθε σπίτι του νησιού, μεταφέροντας το αισιόδοξο μήνυμα ότι οι δύσκολες συγκυρίες σύντομα θα ξεπεραστούν. «Αναστάσω Ιησούς από το τάφο, καθώς προείπεν, έδωκεν ημίν την αιώνια ζωήν». Μέσα από τη συχνότητα της Κρήτη TV που φέτος ένωσε περισσότερο παρά ποτέ τους πιστούς που ήθελαν αλλά δεν μπορούσαν να παραστούν στην ακολουθία και περίμεναν καρτερικά, το Χριστός Ανέστη έφτασε σε κάθε σπίτι. Μπορεί αυτό το Πάσχα να είναι διαφορετικό, χωρίς πιστούς στις εκκλησίες, αναστάσιμο φως που να μεταφέρεται στα σπίτια και λαμπάδες, υπήρξαν όμως έθιμα και συνήθειες που τηρήθηκαν απαρέγκλιτα. Τη στιγμή της Ανάστασης εκατοντάδες πυροτεχνήματα φώτισαν τον ουρανό. Πολλοί Ηρακλειώτες έμειναν μέχρι τα μεσάνυχτα στα μπαλκόνια για να μοιραστούν το χαρμόσυνο μήνυμα της Ανάστασης και να απολαύσουν εντυπωσιακά πυροτεχνήματα. Με τις καμπάνες των εκκλησιών να χτυπούν χαρμόσυνα, πολίτες έκαναν τη νύχτα μέρα σε πολλές γειτονιές του Ηρακλείου, εκτοξεύοντας βεγγαλικά που φώτισαν για αρκετή ώρα τον ουρανό.